λάθος. Δεν ήταν τελικός όμως. Δεν ήταν τελικός, αλλά ήταν νικητής ο Μαγαρίτης. Ενώ αυτό εδώ το παιδί είναι ο Αναστάσιος Χάρκας με το V8, πρωταθλητής στο Drift Wars North για το 2010. Και βέβαια ανακοίνωση λοιπόν οδηγό και μέχρι το νούμερο. Για να δούμε και τα Χάρκα λίγο. Και ο Χάρκας σωστή σχέση το λίγο του πράξης θα έκανε. Πολύ τσακάλια και κατάλαβε το πρόγραμμα. Ένα μικρό ίσο μεγαλύτερο στο βιολίο. Μάλιστα, ο Χάρκας έχει πλησιάσει. Πάλι ο Χριστοφόρος το ίδιο! Πάλι ο Χριστοφόρος το ίδιο! Έρχεται πολύ όμορφα. Πάρα πολύ ωραίος απόσταση έχει ανοίξει από τον Χριστοφόρο. Ωραίος συνεχίζει, όμως όπως καταλαβαίνετε είναι ανέστατη διαφορά. Μένει ο Χάρκας μπροστά, ο Χριστοφόρο από πίσω. Να δούμε λοιπόν εδώ στην 5, στην μοτόρα και οι δύο. Κάνουν μια πολύ ωραία μεταφορά βάρους. Για να δούμε το τελευταίο πέτασμα. Πολύ ωραία και οι δύο. Πιο επιθετικός ο Χριστοφόρος. Για να δούμε λοιπόν. Και να δούμε λίγο Χριστοφόρο μπροστά. Σπάει πιο νωρίς ο Χριστοφόρο. Ανοίξει και ο Χάρκας.